Κάνει σουτ ο Χάλαμπος. Πεζά στα πεζά. Πεζά στα πεζά. Πεζά στα πεζά. Κοίτα η κολόμπαλο του Παναθηναϊκού ακόμα που την έχω. Πεζά στα πεζά. Δώου μου λίγο πρίζο. Μας περνάτε για μαλάκες. Φέρ μια. Μου έχει βγει τσιλιά έτσι. Α, τα αρχίδια μου. Πεζά, μην κάνεις τα βιαβάρια. Πεζά, κοίτα και τον άλλο. Γυρίζει δικός. Όχι, μιλά στα πεζά. Πεζά, μίλα στα πεζά. Μίλα στα πεζά. Σε λίγα λεπτάκια θα αρχίσουμε το one. Σε λίγα λεπτά θα αρχίσουμε το 1. Βιάννα! Να την εκείνη. Γλώσσα μου φγάμισο. Σε λίγο θα αρχίσουμε το 1v1. Θα φτιάξουμε καινούριο βιντεάκι και πείτε μου άμα θέλετε να κάνουμε και άλλα challenges. Θα σε γαμίσω άμα μου τη ρίξεις, Η κάμερα! Όχι, εντάξει. Αρχίζουμε. Έχω ανοίξει τα πόδια μου. Πεζά, γεια σας πεζά. Μας το μισογάμισε, έλα φύγε. Γεια πεζά, γεια πεζά.